Το πάθος μου για τα κοσμήματα ήρθε σταδιακά. Ξεκίνησα από μικρή ηλικία να βλέπω τον παππού μου να σχεδιάζει, τη μαμά μου να ζωγραφίζει, να είμαι μέσα σε ένα κοσματοπωλείο, άνθρωποι γύρω μου να φτιάχνουν πράγματα με τα χέρια τους. Οπότε αποφάσισα κι εγώ, γιατί μου κέντρισε πάρα πολύ το ενδιαφέρον, να αρχίσω να ασχολούμαι κι εγώ με πράγματα με τα χέρια μου. Ξεκίνησα φτιάχνοντας διάφορα αντικείμενα με πράγματα που έβρισκα στην παραλία. Πήγα σε 14 χρονών και ζητούσα να μου φτιάξουν εμένα ύφασμα ένα φόρμα για να το φορέσω. Έβγαζα φωτογραφία της φίλες μου με styling που τους έκανα για να περνάει η ώρα μου. Μετά έφτιαξα καπέλα. Πήγα στο κόσμο, ξεκίνησα, έκανα τη σχολή μου και μετά ξαναγύρισα και σκέφτηκα ότι ήθελα να κάνω ρούχο. Οπότε ξεκίνησα και έκανα σχεδιασμό ρούχων και παραγωγή ρούχων. Πήγα μετά Λονδίνο, έμαθα πώς να στείνεις μια ολόκληρη συλλογή στο St. Martin's College και εκεί πέρα μετά αποφάσισα όταν γύρισα ότι τελικά ξαναγυρνάω πίσω στις ρίζες μου, στο κόσμο. Στην παιδική μου ηλικία με πήγαιναν οι γονείς μου στο μαγαζί, εννοείται. Δεν είχαν κάπου να με αφήσουν γιατί δούλευαν άπειρες ώρες όντας σεζόν. Έπαιζα με άλλα διάφορα παιδιά εκεί πέρα. Καθόμουν απ' έξω και μοίραζα κάρτες, θυμάμαι, στο μαγαζί για να προσελκύσουμε πελάτες και να με κάνουν να μην ντρέπομαι, να μπορώ να μιλήσω με τον κόσμο. Γενικότερα οι γονείς μου τους πελάτες τους κάναν φίλους τότε εκείνη την εποχή. Και θυμάμαι τον Ντέρεκ και τη Μέρι, οι οποίοι είναι οικογενειακοί μας φίλοι. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα μαζί τους να έρχονται 3 φορές το χρόνο στο σπίτι μας. Και ήταν ο παππούς και η γιαγιά από την Αγγλία για μένα. Πάντα μου φέρναν τα δωράκια μου, με προσέχανε, με παίζανε. Υπήρχε μια άλλη. Και όταν έφυγα πρώτη χρονιά για σπουδές και μάθαμε ότι θα ασχολιόμουν με το κόσμημα, μου στείλανε δώρο τα λεφτά για τα πρώτα μου κοσμήματα και εργαλεία, υλικά να φτιάξω και να ξεκινήσω έτσι την καριέρα μου. Όταν πάρω την απόφαση να κάνω βόλτα πέρα από την παραλία στην παλιά πόλη που είναι τα καταστήματά μας, σίγουρα παίρνω έμπνευση. Ένας δρόμος που αγαπώ πάρα πολύ είναι η Ποτών, που έχω πάρει έμπνευση τα οικόσιμα από τους διάφορους οίκους, οι επωμίδες τους και άλλα διάφορα σημεία στην παλιά πόλη, όπως ο Υπόκαμπος που είναι το συντριβάνι μας. Αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία για μένα είναι το πρώτο μου κόσμο. Το πρώτο μου ως δημιουργός, όχι όταν ήμουν στις σχολές και πιο πριν, ήταν ότι πειραματίστηκα με το πιο αγαπημένο μας ζώο εδώ στη Ρόδο, το ελάφι, γιατί η Ρόδος λέγεται και Ελαφούσα. Ο παππούς μου ήταν πάρα πολύ γνωστός για αυτό το ελάφι όταν το σχεδίαζε στα κοσμήματά του, γιατί ήταν σαν να πετάει. Ο παππούς για μένα ήταν ένας μέντορας. Ξεκίνησε με το να με κάνει βόλτες, με το να πηγαίνουμε μπάνιο, με το να σχεδιάζουμε μαζί, να κάνουμε πράγματα καλλιτεχνικά και σίγουρα όταν πήγαινα μέσα στο κοσματοπωλείο και έβλεπα τα πράγματα που δημιουργούσε στον πάγκο, ήταν μια αφορμή για να σχεδιάσω κοσμήματα.
Παίζει μεγάλο ρόλο όταν θέλω να δημιουργήσω, ποιοι άνθρωποι είναι γύρω μου και τι αισθάνομαι. Έχω πάρα πολλές φίλες οι οποίες είναι μπαλαρίνες. Δεν γινόταν να μη σχεδιάσω μπαλαρίνες στο τέλος. Είμαι πάρα πολύ τυχερή που μεγάλωσα σε μια οικογένεια η οποία ασχολιόντουσαν με το κόσμημα, την εμπορία, το σχεδιασμό και είχα διάφορες καταβολές από αυτό. Η μία οικογένεια της μητέρας μου ασχολιόταν με το κόσμημα και την καλλιτεχνία και το εμπόριο και άλλη μεριά της οικογένειας ασχολιόταν με τα αγροτικά, το οποίο το ένα με έκανε να έχω επαφή με τη γη και με το να είμαι πιο ταπεινή σε πάρα πολλά πράγματα, γιατί ήταν εντελώς διαφορετικές οι κοινωνικές καταβολές στις δύο οικογένειες. Υπάρχει και ένας σημαντικός άνθρωπος στην οικογένειά μου, πέρα από τη μάνα μου, τον πατέρα μου, τον αδερφό μου που ακόμα δουλεύουμε όλοι μαζί. Ήταν η γιαγιά μου, η Θεοδόρα, που έχω και το όνομά της, η οποία σχεδίαζε από μικρή ρούχα, δεν το έκανε ποτέ το όνειρό της πραγματικότητα, τα έφτιαχνε μόνο για εκείνη, γιατί τότε οι γυναίκες δεν ήταν ελεύθερες όταν παντρευόντουσαν να κάνουν καριέρα, την οποία έμαθα πάρα πολλά. Δυστυχώς λείπει από τη ζωή μου και αυτή, όπως και οι άλλοι παππούδες γιαγιάδες, και μου λείπει κάθε μέρα γιατί μου έδινε συμβουλές για τα πάντα, πώς να σταθώ στα πόδια μου, πώς να γίνω πιο δυνατή, και ήταν αυτή που με καμάρωνε και μου δίνει ένα boost παραπάνω σε όλα. Η Ρόδος μου έχει δώσει πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένας υπέροχος τόπος. Έχει τα πάντα για μένα, πιστεύω. Έτσι το αισθάνομαι. Μόνο ότι ξεκινάς με τη θάλασσα το πρωί, όλα αλλάζουνε, όλη η ενέργεια. Και θα ήθελα τα πράγματα που παίρνουν από εμένα να είναι σαν τατού πάνω τους, να τα φοράνε, να μην ξεκολλάνε, να περνάνε στην επόμενη γενιά και να είναι η ανάμνηση των χαρούμενων διακοπών τους. Μέσα από αυτό το ντοκιμαντέρ ελπίζω να κατανοήσουν ότι μέχρι να πάρει κάποιος ένα αντικείμενο στα χέρια του με ταυτότητα, υπάρχουν σπουδές, υπάρχουν μια διεργασία που γίνεται μέσα στον καλλιτέχνη, υπάρχει αρκετή δουλειά και αρκετοί εμπλεκόμενοι μέχρι να φτάσουμε στο τελικό παραγόμενο προϊόν. Παίρνοντας κάποιος ένα κόσμημά μου, ειδικά τα σύμβολα της Ρόδου, που έχουν μια ταυτότητα που έχει σχέση με την παράδοση, περιμένουν να τα αγαπήσουν, να πάρουν ένα κομμάτι της Ρόδου και να γίνουν ταυτόσιμοι με τη Ρόδο, γιατί είναι ο τόπος που αγαπάω, που με μεγάλωσε, που με έκανε αυτό που είμαι.